τελευταίο στάδιο, στο πρώτο τελευταίο στάδιο, η ίδρυση νέου νοσοκομείου στη Λευκάδα. Αυτό δεν το καταλαβαίνω. Η πρόθεση είναι το νοσοκομείο της Λευκάδας, το παλιό ή και το καινούριο, αναρωτιέμαι γιατί δεν ξέρω τα άλλα της εξουσίας τι λένε, θα γίνει κέντρο υγείας αστικού τύπου, θα παραμείνει νοσοκομείο, θα έχει ενιαία διοίκηση με το νοσοκομείο της Πρέβεζας, όπως προβλέπει η προτάση του κυρίου Ηλιαρόπουλου που έχει αναλάβει μαζί με ένα επιτελείο να σώσει το εθνικό σύστημα υγείας. Όλα αυτά τα ζητήματα λοιπόν είναι σοβαρά και δεν αφορούν μόνο το Δήμο Μεγαλησίου που είναι η τελευταία τρύπα του κλαρίνου, έτσι, αλλά αφορούν συνολικά το εθνικό σύστημα υγείας και την υγεία του λαού. Γιατί αν καταληφθούν τα κέντρα υγείας, είτε πολυδύναμα, είτε ολιγοδύναμα, είτε με 1, 2, 3 γιατρούς, θα καταληφθούν παντού και δεν θα παραμείνει στο Μεγαλήσιο. Άρα το ζήτημα θέλει συνολική αντιμετώπιση. Άλλο παράδειγμα, τι θα γίνει ας πούμε με τις προμήθειες των νοσοκομείων. Σήμερα ο αιματισμός, η φύλαξη και όλα τα άλλα έχουν δοθεί σε ιδιώτες. Το ξέρετε ότι αυτό το νομοσχέδιο που θα μπει σε λίγο καιρό για συζήτηση προβλέπει μεταφορά των εργαζόμενων από το ένα νοσοκομείο στο άλλο. Τη μία εβδομάδα δηλαδή ο γιατρός θα δουλεύει στην Πρέβεζα και την άλλη στη Λευκάδα. Το ξέρετε ότι προβλέπει συμφωνίες μεταξύ των τραπεζών των νοσοκομείων που θα φέρουν από εκεί τα λεφτά να τα δίνουν από εδώ και να κάνουν και να φτιάχνουν. Το 5 ευρώ το ειστήριο που μπήκε στα απογευματινά ιατρία στην ολοήμερη λειτουργία του νοσοκομείου τι είναι? Δεν είναι ο πρόδρομος της συγχώνευσης των νοσοκομείων, δηλαδή ο καλλικράτης της υγείας. Θα ακούσει το ένα, οι μελέτες λένε θα ακούσει το 1/45, το 1/45 από τα 2 πακέτα που δόθηκαν στις τράπεζες τα τελευταία 2 χρόνια, παραλαμβάνω, το 1/45 για να προσληφθούν 25.000 προσωπικό στα νοσοκομεία και 4.500 γιατροί που σύμφωνα με την ΕΙΝΑΠ χρειάζονται για να δουλέψει το εθνικό σύστημα υγείας. Το ξέρετε ότι το 15% των μαγνητικών τομογράφων μόνο ανήκουν σε δημόσια νοσοκομεία στην Ελλάδα και το 32% των αξονικών τομογράφων. Το ξέρετε ότι το τελευταίο χρόνο, το 2010, ο λαός, οι εργαζόμενοι χάλασαν 2,5 δις για περίθαλψη σε μια κατόνομα δωρεάν υγεία σε αυτή τη χώρα. Και έρχεται τώρα ο κ. Ηλιαρόπουλος και η κυβέρνηση και η οποιαδήποτε κυβέρνηση, αλλά περί αυτής πρόκειται που είναι τώρα, να μας πει ότι θα κάνουν συμφωνίες στο νοσοκομείο, θα κάνουν εκείνο, θα κάνουν το άλλο, θα πληρώνονται εκεί, θα πληρώνονται από εκεί και σπρώχνουν τον κόσμο στα ιδιωτικά θεραπευτήρια. Καταργούνται τα νοσοκομεία, να το πω έτσι λαϊκά. Και αυτά σε ιδιώτες θα περάσουν. Είναι δυνατόν τώρα να γίνονται αυτά τα πράγματα? Εν πάση περιπτώσει, σαν μορφή διαμαρτυρίας, εγώ θα προσυπογράψω αυτή την απόφαση ψήφισμα, το οποίο είναι παρονυχίδα στο τι πρέπει να κάνει. Έτσι. Από εκεί και πέρα όμως, για μένα προσωπικά, δεν μπορεί να πάει τίποτα μπροστά όταν και στον χώρο της υγείας, όπως και στον χώρο της παιδείας, ο Σονούπο, θα μπει η επιχειρηματική δραστηριότητα. Σε κάθε γωνιά της Αθήνης, της Αττικής, υπάρχει ιατρικό κέντρο. Ιπποκράτης, πώς τον είπαμε τον άλλο, Ασκληπιός, όλους τους παλιούς που ασχολούνται με την ιατρική τους έχουν σπείρει μέσα στην Αττική. 3 μήνες περιμένει να κάνει μια γυναίκα τεστ παύση σε δημόσιο νοσοκομείο στην Ελλάδα το 2011. Και τι πάει και κάνει η κακομοίρα? Κόβει από το παπούτσια του παιδιού της και πάει να πληρώσει το ιδιωτικό θεραπευτήριο να κάνει τεστ παύση να κάνει καρκίνο. Αυτά τα πράγματα λοιπόν είναι σοβαρά και δεν περνάνε έτσι αδρόσυπωση. Και πρέπει σαν Δημοτικό Συμβούλιο να πάρουμε επιτέλους μια πολιτική ευθύνη και να αντισταθούμε και να μην δεχόμαστε ότι μας έρχεται από πάνω την Αθήνα του Κέρκυρα, από την Πάτρα ή από τον Τύρναβο, να το καταπίνουμε αμάς του και λέμε ότι είναι μονόδρομο. Τίποτα δεν είναι μονόδρομο. Και όλα μπορεί να αλλάξουμε αρκεί να το θέλει ο κόσμος. Κάποιος άλλος θα ευχαριστώ και εγώ στο θέμα, στα περισσότερα που είπε ο Θανάσης έχει τα νούμερα έκανε κάποια λάθη, αλλά δεν έχει σημασία. Δηλαδή δεν είναι 2,5 δις αυτό που θα κάνει η Ελληνική Υγεία, είναι πολύ περισσότερα για παράδειγμα, αλλά αυτά έχει να κάνει και με το ότι κάποιος μπορεί δημοσίως να επιλέγει ιδιότητα γιατρό, δεν έχει να κάνει μόνο με το ότι λειτουργεί που δεν λειτουργεί. Θεωρώ ότι σε αυτά τα 3 που είπε ο Δήμαρχος πρέπει απαραίτητος να συμπεριλάβουμε και μία διατύπωση τέταρτη, γιατί το δικό μας ιατρείο ή ακόμα και να γίνει πολυδύναμο, ακόμα και να γίνει κέντρο υγείας,
θα έχει πάντα άμεση εξάρτηση με το νοσοκομείο της Λευκάδας. Ένα έμφραγμα δηλαδή πρέπει να μεταφερθεί, θα πρέπει να πάει στο πλησιέστερο νοσοκομείο. Άρα, αν σύμφωνα με το σχεδιασμό αυτόν δεν έχει καρδιολογική π.χ. κλινική το νοσοκομείο Λευκάδας, τότε το έμφραγμα θα φτάσει, δεν θα φτάσει πρέπει. Δεν ξέρω αν θα φτάσει. Το έμφραγμα δεν σου δίνει όσο χρόνο θέλεις, σου δίνει πολύ περιορισμένο χρόνο. Ακόμα κι αν το σκάφος είναι έτοιμο και φύγει σε 10 λεπτά και 10 λεπτά το ασθενοφόρο για τη Λευκάδα, μπορεί να πεθάνει ο άνθρωπος για να πάει στο τρένο. Άρα λοιπόν είναι κρίσιμα ζητήματα. Αυτό που θα πρέπει κυρίως να τονίσουμε, ίσως ακόμα σημαντικότερο κατά την άποψή μου, επειδή είμαι και 13 χρόνια υπουργός στο σύστημα υγείας, θα είναι η πλήρης που αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει, στελέχωση και σε καμιά περίπτωση υποβάθμιση γίνει υπάρχοντας νοσοκομείο μέχρι τουλάχιστον να δούμε να φτιάχνεται το άλλο που σαφώς είναι ένα βήμα προόδου σημαντικό και κανείς δεν το αμφισβητεί. Και πλήρη στελέχωση σημαίνει ότι δεν αρκούν τα 8 ειδικότητες που έχει τώρα, χρειάζονται τουλάχιστον 15 για να λειτουργεί ένα μήνυμο νοσοκομείο. Η Λευκάδα δεν έχει πολίτες δεύτερης κατηγορίας, πολύτε περισσότερο από το καλοκαίρι, ο πληθυσμός υπερδιπλασιάζεται και δεν ξέρω ίσως και πολύ παραπάνω. Άρα δεν είναι οι 20.000 κάτοικοι η Λευκάδα και Μεγανησιού που εξυπηρετούνται από το νοσοκομείο και είναι λίγοι και θα πάρουμε να φύγει να πάει παραπέρα. Είναι 100.000 τουρίστες που θα βρίσκονται τον Αύγουστο μήνα εδώ πάνω. Οι οποίοι παθαίνουν ατυχήματα, οι οποίοι παθαίνουν διάφορα προβλήματα με τις υγείες και τέλος πάντων οι μανάδες μας υπερτεράται. Άρα λοιπόν μια τέταρτη πολύ βασική παράμετρος είναι η σε καμιά περίπτωση η υποβάθμιση του νέου νοσοκομείου, η αναβάθμιση του έχει μύρια όσα προβλήματα, σεισμολογικά έχει ελεγχθεί, έχει τα χάλια του, όποιος έχει πάει και να κάνει ακτινογραφία, είπα ξύλο να μην σας τύχει, από κάτω στα υπόγεια λέει να βγω και να πάω στο βαράκι να πιάνω να γλιτώσω, πέφτουν σοβάτες. Οι κλινικές υπολειτουργούν, το νοσηλευτικό προσωπικό, εγώ αν ήμουν θα είχα παρεξηγεί, δεν ξέρω πώς λειτουργούν οι άνθρωποι εκεί πέρα. Λύση ειδικά για την ώρα δεν έχει, αλλά αν συνεχιστεί η κατάσταση θα προκύψουν και αυτά και στερείται βασικών ειδικότητων. Στερείται βασικών ειδικότητων. Έχει πρόβλημα και με το ακτινολογικό και με το καρδιολογικό. Αυτό δεν είναι νοσοκομείο. Και επειδή δεν είναι νοσοκομείο, δεν σημαίνει πως πρέπει να το κλείσουμε. Αυτό πρέπει, θεωρώ, σαν Δημοτικό Συμβούλιο και στο βαθμό που περνάει ο λόγος μας, να είναι η υποστήριξή του, η αναβάθμιση του μέχρι να φτιαχτεί το καινούριο. Και θα παρακαλούσα να συμπεριληφθεί και αυτή η πρόταση στην όποια ψήφισμά μας ή διατύπωσή μας στην διαβούλευση. Μέχρι τη δημιουργία και την πλήρη στελέχωση του νέου νοσοκομείου να υποστηριχθεί και σε καμία περίπτωση να μην υποβαθμιστεί όπως τις λειτουργίες του, το προσωπικό του.